Καλησπέρα, καλησπέρα και στους τηλεθεατές. Εσείς είσαστε σε αυτή τη γραμμή, κάνετε συχνά αυτό το δρομολόγιο? Σχεδόν καθημερινά περνούσαμε από το συγκεκριμένο σημείο, ακόμη και με τις ίδιες αμαξοστοιχίες και τις δύο. Και τις δύο. Και την εμπορική και την άλλη. Το σημείο εκεί που είναι ο σηματοδότης στη διαγώνιο, που είναι κόκκινο, είναι πάντα κόκκινο, είναι χαλασμένο το συγκεκριμένο? Δεν είναι χαλασμένο. Η αλήθεια είναι ότι το τελευταίο διάστημα είχε δοθεί το σύστημα της Λάρισα σε λειτουργία. Σε έγγραφο το οποίο μας έχει κοινοποιήσει στην συνδρομική εταιρεία κατά επέκταση στους εργαζόμενους ΟΣΕ, μας αναφέρει ότι η έξοδος του σταθμού Λάρισας προς την βόρεια πλευρά, προς Θεσσαλονίκη δηλαδή, θα είναι πάντα σβηστή, διότι το σύστημα πέρα από το σταθμό της Λάρισας δεν εργάζεται. Οπότε δεν μπορεί να καταλάβει το σύστημα ότι υπάρχει μια συνέχεια και το φανάρι είναι πάντα κόκκινο. Ακριβώς αυτό είναι το θέμα. Ότι επειδή δεν λειτουργεί η φωτοσήμανση, δεν την έχουν σβήσει, έχουν αποφασίσει να είναι όλα τα φανάρια κόκκινα. Και περνάνε όλοι με κόκκινο. Αδιανόητο. Κύριε Ορδανίδη. Δυστυχώς έχει γίνει μια συνήθεια το να περνάμε στην Ελλάδα είτε σβηστά φωτοσήματα είτε κόκκινες ενδείξεις. Κύριε Ορδανίδη, από αυτά που γνωρίζουμε, τα πραγματικά περιστατικά και γνωρίζετε κι εσείς, ποιο συμπέρασμα βγάζετε για το τι οδήγησε στην τραγωδία? Κοιτάξτε, οι πρώτες ενδείξεις δείχνουν ότι είναι ένα ανθρώπινο λάθος. Mm-hmm. Ένα ανθρώπινο λάθος, δυστυχώς, το οποίο δεν μπορούσε να διορθωθεί έστω και την τελευταία στιγμή, λόγω του ότι δεν υπάρχουν τα τεχνικά βοηθήματα. Εννοείται λάθος σταθμάρχη. Το ανθρώπινο λάθος. Του σταθμάρχη. Είχε την εμπειρία ο σταθμάρχης με 5 μέρες στο νευραλγικό σταθμό της Λάρισας, είχε την εμπειρία να χειριστεί μια τόσο δύσκολη κατάσταση? Κοιτάξτε να δείτε, όταν τελειώνεις την εκπαίδευση τη θεωρητική, ξέρεις τα πάντα όσον αφορά την κυκλοφορία. Άλλοι μόνο δεν ξέρανε κυκλοφορία και βγαίνανε ο καθένας στην δουλειά από μόνος του, έτσι. Η εκπαίδευση είναι επαρκής, από εκεί και πέρα η εμπειρία αποκτάται δουλεύοντας. Να ρωτήσω κάτι, το ζητούμενο είναι άλλο. Ήταν άπειρος, πράγματι, προφανώς ήταν άπειρος, ακατάλληλος, ό,τι θέλετε πείτε. Αν υπήρχε το σύστημα ασφαλείας, δεν ήταν τυφλό το σύστημα, ρε παιδί μου. Τηλεδιοίκηση. Υπήρχε τηλεδιοίκηση. Θα υπήρχε τρόπος να αποτραπεί το μοιραίο? Ξεκάθαρα. Είτε δουλεύοντας μόνο η τηλεδιοίκηση με τα φανάρια, είτε ακόμα και το προσθετικό σύστημα του ETCS που λέμε, το οποίο είναι ουσιαστικά ο αυτοματισμός για να σταματάει το τρένο μόνο του σε περίπτωση ανθρώπινου λάθους, σίγουρα θα έχει αποτραπεί το δυστύχημα 100%. Εσείς τι σας λέγανε για το σύστημα τηλεδιοίκησης γενικότερα, γιατί κάποια κομμάτια έχουν από Λάρισα και πάνω δεν έχει. Τι σας έλεγαν εκεί οι υπόλοιποι, οι δικοί συνάδελφοί σας, τι έλεγε η διοίκηση του ΟΣΕ γενικότερα? Κοιτάξτε να δείτε, εμείς το τελευταίο μεγάλο διάστημα κινούμασταν σαν Πανελλήνια Ομοσπονδία Σιδηροδρομικών καθώς και η ΠΠΕ. Ναι. Κινούμασταν είτε με γραπτές αναφορές, με τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζαμε στην κυκλοφορία, αλλά ακόμη και με εξώδικα, τα οποία τα κοινοποιούσαμε στις εκάστοτε διοικήσεις. Ναι, και πείτε τι έγινε με το εξώδικο που έστειλε το Σωματείο των Μηχανοδηγών το φθινόπωρο. Ξέρετε ποια ήταν η απάντηση? Να την πω εγώ. Έστειλε εξώδικο στο Σωματείο η διοίκηση του ΟΣΕ. Ξέρετε τι έλεγαν οι μηχανοδηγοί? Ότι θα θρηνήσουμε θύματα, διότι το σύστημα είναι τυφλό. Και ανέφερε ότι ήταν το χρονικό μιας προαναγγελθής τραγωδίας. Και τι απάντησε η διοίκηση του ΟΣΕ? Έκανε εξώδικο. Για συκοφαντία. Έκανε εξώδικο. Ότι δυσφημείται ο οργανισμός και η ασφάλειά του. Επομένως, καταλαβαίνουμε, κύριε Ορδανίδη, το μείζον είναι ότι το μισό σύστημα, οι μισές γραμμές στην Ελλάδα είναι τυφλές. Άρα βασίζονται όλα και στην τύχη. Είναι σωστό αυτό που σας λέω? Θα διαφωνήσω όσον αφορά, με συγχωρείτε, όσον αφορά την τύχη. Όλη η διαδικασία της κυκλοφορίας εφαρμόζεται με βάση τον κανονισμό κινήσεως, ο οποίος είναι και εθνικός νόμος. Το πρωτόκολλο λέτε? Το πρωτόκολλο ακριβώς. Είναι ασφαλές αυτό το πρωτόκολλο? Φυσικά και είναι ασφαλές εφόσον τηρούνται όλα τα μέτρα ασφαλείας.